Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο ποθείτε. Και πολύ ξεκούραση. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη παρέα μας. Ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Αν θέλετε να κάνετε και κοινοποίηση, ακόμα καλύτερα. Να στείλω μια ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη, την εκτίμηση, τη στήριξη και την εμπιστοσύνη σας. Να είστε καλά σε όποια γωνιά της γης και αν βρίσκεστε. Ζεστή αγκαλιά και στην Κύπρο μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Και να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το προσωπικό του θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Πολύ αγαπημένο σας θέμα. Έρχεται μια συνάντηση που θα φέρει τα πάνω κάτω. Πάμε να επιλέξετε. Πορτοκαλί ασβεστίτη. Κόλλησα. Αμέθιστος. Ξεκόλλησα. Ροζ χαλαζίας. Λοιπόν, τι να κάνουμε, μυαλό είναι αυτό παιδιά. Και κολλάει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα γίνει, με ποιον θα είναι η συνάντηση, τι χαμός έχει να γίνει, για να δούμε και τι πάνω κάτω θα έρθουν. Εσείς εδώ με τον αρχιερέα, αριστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Τι να θέλει να πει άραγε εδώ, τι μήνυμα να μας στέλνει η κάρτα ως κάρτα βάσης. Είναι μία κάρτα που εκπροσωπεί το δάσκαλο, έχει πάντοτε μία πολύ θετική ερμηνεία όσον αφορά σπουδές, ανώτατες σπουδές, μεταπτυχιακά, αλλά μπορούμε να το πάμε και σε ένα πιο έτσι απλό γνωσικό πεδίο, να μάθεις κάτι που δεν ξέρεις, οτιδήποτε. Είναι μια κάρτα η οποία συνδέεται με τα μυστήρια της Εκκλησίας, άρα και το γάμο. Δεν ξέρω τι ακριβώς εδώ, τι να σας πω, τι ισχύει για τον καθένα σας. Βέβαια, ναι, να μην ξεχάσω μια πάρα πολύ σημαντική ερμηνεία της κάρτας που είναι ο συντηρητισμός, η υπακοή στους κανόνες. Μπορεί να είστε τέτοιοι άνθρωποι, να υπακούετε γενικά στους κανόνες. Δεν ξέρω, εσείς ξέρετε ο καθένας, αν και κατά πόσο σας ταιριάζει. Για να δούμε τι θα δούμε εδώ, τι γίνεται. Λοιπόν, θεωρώ καταρχάς με τις κάρτες που έχω μέχρι στιγμής ότι έχετε βάλει κάποιο συγκεκριμένο άνθρωπο στο μυαλό σας. Μία ιστορία η οποία δεν μου αρέσει καθόλου, σας το λέω έτσι ξεκάθαρα, δεν μου αρέσει αυτός ο άνθρωπος. Δεν μ' αρέσει αυτός ο άνθρωπος. Πιστεύω ότι σας έχει πει πολλά ψέματα. Καθόλου δεν την αποκλείω και την επανεμφάνισή του, να έχετε και πάλι συνάντηση, καθόλου. Ή μήνυμα ή κάτι, εν πάση περιπτώσει, πάντως. Από την άλλη πλευρά, το θεωρώ πάρα πολύ πιθανόν. Ίσως είναι και ένας άνθρωπος που μπορεί να ζει εις βάρος άλλων ανθρώπων. Εδώ θέλω πολύ μεγάλη προσοχή, έτσι. Μπορεί να απευθύνομαι σε έναν από εσάς, σε μία από εσάς. Σκεφτείτε αυτό που σας λέω. Μήπως είναι ένας άνθρωπος που ζει εις βάρος άλλων ανθρώπων.
διλήμματα, προβληματισμοί, πολλές δυσκολίες. Πάρα πολλές δυσκολίες. Διακρίνω εγώ εδώ. Πολλές. Ζώδια τι έχουμε? Έχουμε ζώδια, έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων, έχουμε το ζώδιο των Διδύμων, τα διπλά ζώδια έχουμε εδώ παιδιά. Οκ. Ας δούμε και γραμματάκια, και κάνουμε το συγκεκριμένο θέμα. Αυτό το ωμέγα πια τις τελευταίες μέρες έχει φαγωθεί, άμα δεν βγει σε κάθε άνοιγμα κάτι του πάει στραβά δηλαδή. Λοιπόν, λάμδα, ωμέγα, ταφ, θήτα, δέλτα, όμικρον, καιρό. Ορίστε, για να φαίνονται καλύτερα. Λάμδα, ωμέγα, ταφ, θήτα, δέλτα, όμικρον, καιρό. Μικρό όνομα ή επώνυμο. Λοιπόν, πάμε να προχωρήσουμε παρακάτω να δούμε. Έχω δύο υπότες, οπότε στις πρώτες κάρτες, οπότε πραγματικά το θεωρώ, τη συνάντηση τη θεωρώ δεδομένη. Τώρα αυτό που με ενδιαφέρει είναι να δω περαιτέρω εξελίξεις, γιατί σας είπα με τις κάρτες που έχω μέχρι στιγμής δεν μου αρέσει αυτός ο άνθρωπος. Καθόλου όμως. Και σε ένα βαθμό έρχομαι να επιβεβαιωθώ, εδώ με αυτά τα υπέροχα φίδια, τα βλέπετε έτσι. Οκ. Λοιπόν, πιθανόν να υπάρχει στη ζωή αυτού του ανθρώπου κάποιος άνθρωπος, φίλος, γονιός, δεν ξέρω τι, μεγαλύτερης ηλικίας, τον οποίον έτσι του έχει εμπιστοσύνη, τον συμβουλεύεται, αλλά κάτι δεν πάει καλά. Για να δούμε. Λοιπόν, πολύ δύσκολη περίπτωση ανθρώπου, θεωρώ πάρα πολύ χειριστικού ανθρώπου, δηλαδή το άσπρο μαύρο παιδιά, κυριολεκτικά έτσι, δηλαδή μπορεί να κρατάτε, τι να σας πω τώρα, ένα βιβλίο στα χέρια σας που να έχει ένα μαύρο εξώφυλλο και να λέτε αυτό είναι μαύρο, να του λέτε και να σας λέει όχι αυτό δεν είναι μαύρο, αυτό είναι άσπρο και να σας πείθει κιόλας ότι είναι άσπρο, μιλάμε για τέτοια περίπτωση. Αυτό βλέπω εγώ εδώ, πολύ δύσκολη περίπτωση. Φυσικά η δική σας η καρδούλα είναι πάρα πολύ πληγωμένη και με πολύ χαρά θα ενθουσιαστείτε και θα χαρείτε πάρα πολύ με την επικοινωνία που θα έχετε με αυτόν τον άνθρωπο, ή μπορεί να είναι και κατευθείαν συνάντηση, έτσι. Μπορεί να είναι και μια τυχαία συνάντηση, ας το πούμε τυχαία εντός εισαγωγικών. Είστε άνθρωποι που κάνετε πάρα πολύ υπομονή και αυτό ξεκάθαρο, πολύ απόλυτα ξεκάθαρο. Δεν ξέρω αν είναι σωστό να κάνετε τόση πολύ υπομονή. Πιστεύετε, ελπίζετε, περιμένετε ότι κάτι θα γίνει, ότι μπορεί αυτός ο άνθρωπος να αλλάξει, να επιστρέψει κοντά σας κλπ. Να ξέρετε ότι οι άνθρωποι δεν αλλάζουν. Μπορούν να αλλάξουν, μπορούμε να αλλάξουμε για να βάζουμε όλους μας μέσα, αρκεί να το θέλουμε εμείς. Έτσι, αυτό είναι πολύ ξεκάθαρο. Μόνο αν εμείς το θέλουμε να αλλάξουμε και κάνουμε και κοπιάσουμε γι' αυτό, δουλέψουμε πάρα πολύ γι' αυτό, με την κατάλληλη καθοδήγηση μπορούμε να αλλάξουμε. Λοιπόν, από μόνος του ένας άνθρωπος ή μέσα από την αγάπη δεν αλλάζει. Δυστυχώς, αυτό είναι μια αλήθεια που την έμαθα, έτσι, δεν ήθελα να τη μάθω με τίποτα. Νόμιζα ότι η αγάπη θεραπεύει τα πάντα κλπ. Λοιπόν, τέλος πάντων. Κλείνει παρένθεση και πάμε να δούμε, να ανοίξουμε, να δούμε αν θα δούμε και κάτι άλλο στο δικό σας το άνοιγμα.
Τώρα εγώ δεν ξέρω τι να πω εδώ, αλήθεια σας λέω. Θα ζητήσω διευκρίνηση σε αυτή την κάρτα, γιατί όταν έχω δει ένα τόσο δύσκολο άνοιγμα, εντάξει, και εγώ δυσκολεύομαι να πιστέψω αν αυτό είναι η αλήθεια ή αν είναι η αλήθεια που θα σας παρουσιάσει. Γιατί έχουμε και αυτό το θέμα τώρα εδώ με εσάς, μάλιστα. Και πήρα πάρα πολύ ξεκάθαρη απάντηση. Αγαπημένες και αγαπημένοι, είναι η κάρτα με την οποία ανοίξαμε το άνοιγμα και κλείνουμε. Είναι η κάρτα πολλές φορές, είναι της ονειροπόλησης, είναι των ψευδαισθήσεων και των παραισθήσεων, είναι η κάρτα έτσι, του δημιουργώ μέσα στο μυαλό μου διάφορες ιστορίες οι οποίες δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Εδώ βέβαια ξεκάθαρα ζήτησα διευκρίνηση για το 2 κούπα, μία από τις κορυφαίες κάρτες που μπορεί να έχουμε στα αισθηματικά ανοίγματα, αλλά δεν μου έδαινε, δεν μου κολούσε με το υπόλοιπο σκηνικό που έχουμε δει μέχρι εδώ. Άρα λοιπόν κρατάτε όσοι θέλετε, εγώ δεν επιβάλλω τίποτα σε κανέναν, απλά σας λέω τη δική μου άποψη. Ότι κρατάτε πάρα πολύ μικρό καλάθι, αν όντως επιστρέψει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σας, και αφήστε λίγο χρόνο, μην ενθουσιάζεστε αμέσως, αφήστε λίγο χρόνο να σας αποδείξει όντως ότι αυτά που σας λέει είναι αλήθεια, να σας το αποδείξει με πράξη, γιατί στα λόγια όλοι μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε, έτσι, να πούμε ό,τι θέλουμε και να δώσουμε όποια υπόσχεση. Γιατί βλέπω έναν πάρα πολύ χειριστικό άνθρωπο, το λέω και πάλι, και επίσης και τα φίδια εδώ δεν μου αρέσουν, ούτε οι πληγωμένες καρδούλες μου αρέσουν, ούτε εδώ αυτή η μαχητικότητα και ο ανταγωνισμός μου αρέσει. Γενικά έχουμε δύσκολες κάρτες και γι' αυτό θέλω να σας προειδοποιήσω να είστε πολύ προσεκτικοί και προσεκτικές σε περίπτωση που όντως ξαναανταμώσετε με αυτόν τον άνθρωπο. Δεν υπάρχει πραγματικό έτσι συναίσθημα. Έχει όμως ένα εξαιρετικό ταλέντο να πείθει τους άλλους ανθρώπους. Αυτό είναι το μεγαλύτερο όπλο που έχουν οι χειριστικοί άνθρωποι. Να γίνονται πιστευτοί. Αυτό είναι το όπλο τους. Γιατί διαφορετικά δεν θα μπορούν πώς θα χειρίζονται. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε για εσάς τι γίνεται και ποια θα είναι αυτή η συνάντηση που έρχεται και θα φέρει τα πάνω κάτω. Για να δούμε. Συγγνώμη, είναι πολλές οι καρτούλες. Έχετε σκεφτεί κάποιον βασιλιά των ραβδών? Μπορεί να είστε κι εσείς εδώ φυσικά, έτσι, ένας άνθρωπος γεμάτος αυτοπεποίθηση, σοφία, ηγέτης, γεννημένος ηγέτης. Ο άνθρωπος που έχει γεννηθεί κυριολεκτικά για να καθοδηγεί ομάδες και να τις οδηγεί στην επιτυχία, πάρα πολύ σημαντικό βέβαια, γιατί ένας ηγέτης που οδηγεί στην αποτυχία, καταλαβαίνετε, υπάρχει πρόβλημα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Μπορεί να είστε εσείς όπως σας είπα, μπορεί να είναι το πρόσωπο που έχετε σκεφτεί, ότι επιθυμείτε πάρα πολύ μία συνάντηση μαζί του που θα φέρει τα πάνω κάτω. Για να δούμε τι θα δούμε. Βλέπω ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή με αυτόν τον άνθρωπο στην παρούσα φάση. Εκεί που τρελαίνομαι είναι που ανοίγω κάρτες οι οποίες δεν είναι θετικές, τις λες και αρνητικές και ξαφνικά μου πετάγεται αυτή ενδιάμεσα. Και εκεί λες τι έγινε τώρα και τι συμπεράσματα να βγάλω. Λοιπόν,
Μάλιστα. Οκ. Εντάξει. Πήραμε κάποιες απαντήσεις πιο συγκεκριμένες. Λοιπόν, έχουμε πάλι, δεν ξέρω τι γίνεται, και πέφτουμε διαρκώς σε δύσκολες υποθέσεις, σε πολύ δύσκολες υποθέσεις πραγματικά στα ερωτικά, παιδιά, δεν ξέρω τι συμβαίνει και υπάρχει τόσο μεγάλο θέμα στις ανθρώπινες σχέσεις. Λοιπόν, μία σχέση η οποία μπορεί να προέρχεται μέσα από τον εργασιακό σας χώρο, να έχει γίνει εκεί η γνωριμία, μπορεί να είστε και συνάδελφοι, μία σχέση η οποία έτσι τουλάχιστον η άλλη πλευρά πάρα πολύ καλά γνωρίζει ότι χρειάζεται προσπάθεια, χρειάζεται κόπος, χρειάζεται, έτσι, δεν είναι μία εύκολη βατή σχέση, μία σχέση που θα τρέξει. Ένας άνθρωπος που προσπαθεί να ταιριάξει ατέριαστα πράγματα μεταξύ τους και ίσως έχει και ταλέντο σε αυτό να τα καταφέρνει στις αναμίξεις, ή από την άλλη μπορεί να είναι ο άνθρωπος που χρησιμοποιεί τα πάντα προκειμένου να πετύχει το σκοπό του, το στόχο του, και αυτό σημαίνει και ανθρώπους και καταστάσεις και τα πάντα όλα, έτσι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή φαίνεται πως δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή, είναι σαν να αποφάσισε αυτός ο άνθρωπος πως θέλει να θυσιαστεί, να θυσιάσει την αγάπη, γιατί βλέπω εδώ και αγάπη, σας το έδειξα, να θυσιάσει την αγάπη, για κάποιους είναι μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση. Έχει μια πολύ ψηλή εικόνα για σας, να ξέρετε, έτσι, δηλαδή θεωρεί ότι είστε άνθρωπος αυτόνομος, αυτάρκης, που μια χαρά μπορείτε να επιβιώσετε και μόνοι σας. Οκ, αλλά από την άλλη να ξέρετε ότι για να μπορέσει να ισορροπήσει όλη αυτή τη δυσκολία, γιατί δεν το πιστεύω ότι τυχαία πετάχτηκε, ας πούμε, εδώ αυτό το 2 κούπα που είναι τόσο πολύ συναίσθημα, για να μπορέσει λοιπόν να ισορροπήσει όλα αυτά, φτιάχνει μέσα στο μυαλό του ή στο μυαλό της ιστορίες φανταστικές, οι οποίες δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, έτσι, και μέσα από αυτό προσπαθεί να τραβήξει τη ζωή, να πάει παρακάτω, να περνάει ο καιρός, μια και δεν μπορεί να έχει αυτό που θέλει, το αντικείμενο του πόθου του. Για τον όποιον λόγο μπορεί να ισχύει στην κάθε περίπτωση. Να δούμε και γραμματάκια, σίγμα, ταφ, μάλιστα, γιώτα, μικρό όνομα ή επώνυμο, όμικρον, κάπα. Καλά, αυτό το ωμέγα έχει δώσει ρεσιτάλ, παιδιά, δεν το συζητάμε. Και δέλτα, λοιπόν, σίγμα, ταφ, γιώτα, όμικρον, κάπα, ωμέγα και δέλτα, μικρό όνομα ή επώνυμο. Πολύ ωραία, για πάμε να δούμε τι θα γίνει, θα μείνει εκεί με τις φαντασιώσεις αυτός ο άνθρωπος ή θα συναντηθείτε. Φυσικά το ξέρετε πολύ καλά ότι υπάρχουν και τυχαίες συναντήσεις στη ζωή, έτσι. Ας τις πούμε τυχαίες, ας τις πούμε. Νεύρα! Νεύρα, δεν θέλετε να είστε κοντά του ή κοντά της. Με τίποτα όμως, σας το λέω ξεκάθαρα. Εντάξει, το μέρος σας κοιτάει πάντως, το μόνο σίγουρο. Πάρα πολλά νεύρα, παιδιά, τσακώνεται με όλους. Τα πάντα τον ενοχλούν, ακόμα και δεν ξέρω τι. Οτιδήποτε, τα πάντα όλα. Πολύς εκνευρισμός, τσακωμοί, φασαρίες, όχι μαζί σας, με το περιβάλλον του εκεί όπου κι αν είναι. Πολύ. Και προς το μέρος σας κοιτά ξεκάθαρα. Ορίστε. Δια του λόγου το αληθές. Λοιπόν, σκοτίνιας και οθόνη. Αμάν. Μπορούμε να βάλουμε ένα ωραίο παλικάρι εδώ να φανεί, θυμώνει και η οθόνη. Λοιπόν, πάμε. Για να δούμε, γιατί προς το παρόν εμφάνιση, συνάντηση δεν έχουμε. Αλλά θα δούμε.
Προσπαθεί. Το πιστεύω αυτό απόλυτα. Αυτή την κάρτα την πιστεύω το 100% σύμφωνα με αυτά που έχω δει μέχρι εδώ. Το πόσο πολύ προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες αυτός ο άνθρωπος στη ζωή του, ούτε λέγεται ούτε περιγράφεται. Το πόσο επίσης φοβάται, ούτε λέγεται ούτε περιγράφεται. Έχουμε ζώδια, δεν θυμάμαι αν έχω πει, δεν πρέπει να έχω πει γιατί δεν έχω και τόσα πολλά. Έχω το ζώδιο του τοξότη, έχω το ζώδιο των ιχθύων. Αυτά έχω άλλο. Όχι. Δεν βλέπω άλλο. Λοιπόν, περιορισμένα. Παιδιά πάρα πολύ φοβάται και προσπαθεί να καταπιεί το συναίσθημά του, να επιβληθεί και το καταφέρνει πιστεύω, έτσι. Το καταφέρνει να τυθασεύσει τα συναισθήματά του, τα πάθη του, τις αδυναμίες του, όλα, δίνει μεγάλες μάχες, αλλά συνάντηση δεν έχει βγει μέχρι στιγμής στο δικό σας το άνοιγμα. Έλα, τι τρελή πληροφορία είναι αυτή που μας δίνουν τώρα εδώ οι κάρτες. Μας στέλνουν και ένα παρθένο, παιδιά, υπότις πεντάκτηνο. Να ξέρετε ότι ο υπότις πεντάκτηνο είναι μια κάρτα πάρα πολύ αργή, αργών εξελίξεων, πολύ αργών εξελίξεων. Γι' αυτό και πολλές φορές όταν εμφανίζεται δηλώνει ότι τίποτα δεν θα αλλάξει, όλα είναι όπως τα ξέρετε και έτσι θα παραμείνουν. Βέβαια, επειδή είναι υπότες και οι υπότες πάντα έχουν μια αποστολή, οι υπότες δηλώνουν ταξίδια, έτσι, έχει μια κίνηση. Η κάρτα ως κάρτα μπορεί κάποια στιγμή να συναντηθείτε. Προς το παρόν όμως δεν έχετε να περιμένετε συνάντηση. Γιατί όπως σας είπα, ο άνθρωπος αυτός ξεκάθαρα είναι σαν να έχει αποδεχτεί ότι θα θυσιαστεί στην κατάσταση, την όποια κατάσταση βρίσκεται, θα μείνει εκεί και θα θυσιάσει τη δική σας αγάπη. Για να το ισορροπήσει αυτό, φτιάχνει μέσα στο μυαλό του διάφορες φαντασιώσεις και μέσα από αυτές αντλεί δύναμη. Παρόλα αυτά όμως, επειδή είναι και απόλυτος ανθρώπινο αυτό, έχει πάρα πολύ εκνευρισμό, τα περνάει όλα από το μικροσκόπιο, δεν θα ήθελα να τον έχω προϊστάμενο με τίποτα, μα ούτε και πατέρα. Λοιπόν, γιατί είναι σε μία φάση πραγματικά που είναι πάρα πολύ δύσκολο να συμβιώνεις μαζί του και προσπαθεί πάρα πολύ και να κρατήσει ισορροπίες και να τυθασεύσει όλα όσα νιώθει για εσάς. Και είπαμε, ήρθε εδώ και το ζώδιο της Παρθένου, έχουμε και το λιοντάρι εδώ, το ξέχασα, τοξότης Λέων, Ιχθύς, Παρθένος. Αυτά τα ζώδια έχουμε. Λοιπόν, αυτά αγαπημένες και αγαπημένοι, δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Λυπάμαι, εδώ είναι μια ιστορία που δεν παρουσιάζει εξελίξεις. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, ποια είναι αυτή η συνάντηση, με ποιον είναι που θα φέρει τα πάνω κάτω. Τι ωραία κάρτα που έχετε εδώ, καταπληκτική κάρτα βάσης έχετε. Έχουμε μια κάρτα θεμελίωσης εδώ. Κάτι έχετε ολοκληρώσει τη ζωή σας, κάτι πρόκειται να ολοκληρώσετε και η κάρτα σας καλεί να το γιορτάσετε, να χαρείτε, να νιώσετε περήφανοι για τον εαυτό σας και για όλα όσα έχετε καταφέρει μέχρι εδώ. Γιατί σίγουρα τα έχετε καταφέρει
με πάρα πολύ σκληρή δουλειά, με κόπο, με αφοσίωση. Και φυσικά τίποτα δεν έχει τελειώσει. Εννοείται ότι θα συνεχίσετε να εργάζεστε πολύ σκληρά για να πετυχαίνετε όλο ένα και περισσότερους στόχους, σε όποιον τομέα της ζωής σας και αν αυτό αφορά. Από εκεί και πέρα όμως ένα μικρό διάλειμμα για να γιορτάσετε είναι απαραίτητο, γιατί σας καλεί εδώ η κάρτα. Μπορεί να είναι λοιπόν μία γιορτή τελετουργικού χαρακτήρα συνήθως. Είναι μια κάρτα που συνδέεται και με το γάμο, με μετακόμιση, με καινούρια δουλειά, έχει πολλά. Πιάνει όλες τις κατευθύνσεις της ζωής και ό,τι και αναφορά είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα. Για να δούμε. Περί συνάντησης ο λόγος. Τι θα δούμε. Πάλι για δύσκολη σχέση θα μιλήσουμε. Μα πραγματικά σας λέω, θα ήθελα μία φορά, έτσι, για αλλαγή ρε παιδιά, να έχω να σας πω για μια πολύ ωραία σχέση, για μια σχέση ροδόσπαρτη ή τέλος πάντων που να μην έχει τα άπειρα προβλήματα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή σίγουρα δεν είστε μαζί, αυτό βλέπω. Είναι σαν να έχει κλείσει ένας κύκλος. Από την άλλη υπάρχει πάρα πολύ είναι πολύ έντονη η σκέψη του ανθρώπου αυτού για κάποια ξεκαθαρίσματα μεταξύ σας και τη συνάντηση δεν την αποκλείω κιόλας, να ξέρετε. Θα περιμένω βεβαίως να το επιβεβαιώσω αυτό και από άλλες κάρτες, αλλά έχουμε, για να δούμε τι ζώδια έχουμε. Έχουμε το ζώδιο της Παρθένου, το ζώδιο των Διδύμων και το ζώδιο του Καρκίνου. Αυτά τα τρία μέχρι στιγμής. Για κάποιους η σχέση αυτή είναι μια σχέση μη κοινωνικά αποδεκτή. Μπορεί και παράλληλη σχέση, έτσι. Υπάρχουν ηθικά διλήμματα, υπάρχουν προβληματισμοί, έντονο πάθος, δεν το αρνούμε αυτό. Όμως φαίνεται ξεκάθαρα ότι η άλλη πλευρά είναι ένας άνθρωπος που θέλει να κινεί τα νήματα, να έχει το πάνω χέρι, όπως το λέμε διαφορετικά. Μάλιστα, οκ. Λοιπόν, θα δούμε. Έχουμε κίνηση, πάντως, για κάποιους μπορεί να είναι και μία σχέση εξ αποστάσεως ίσως. Εντάξει, και αυτό παίζει το σενάριο εδώ. Οκ. Μικρό όνομα ή επώνυμο, να ανοίξουμε και γραμματάκια. Ωραία. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο. Αρχικά, ξι, γιώτα, όμικρον, κάπα, ρο, ψι, ήτα. Αυτά. Πάμε. Δεν έχει σημασία να ταιριάζουν πάντα τα γράμματα, έτσι το λέω και το ξαναλέω. Αν σας ταιριάζει το story που αφηγούμε, είστε μέσα. Είστε για αυτό το άνοιγμα. Για να δούμε τι θα γίνει. Υπάρχει μεταξύ σας, υπάρχουν διαπληκτισμοί πάντως και αντιπαλότητες. Και αυτό φαίνεται ξεκάθαρα και το θεωρώ και πολύ λογικό. Σε μια δύσκολη σχέση φυσικά υπάρχουν και πάρα πολλές συγκρούσεις. Και ένας λαβύρινθος, έτσι, είναι χαμένος μέσα σε ένα λαβύρινθο άνθρωπος αυτός, σίγουρα. Βρίσκει μια λύση όμως εδώ. Οκ. Να δούμε και εμείς τι λύση θα είναι αυτή. Ό,τι σπυριστερήσεις είναι εδώ, έτσι. Δεν με ικανοποιεί και πάρα πολύ εδώ η διευκρίνηση που πήραμε, ας πούμε, για τη λύση που βρήκε αυτός ο άνθρωπος. Για να δούμε.
Και ανταγωνιστικός πολύ είναι, παιδιά, αυτός ο άνθρωπος. Πολύ μεγάλη αρκάνα. Νομίζω έτσι όπως βρίσκει τη λύση, έτσι και την ξεχνάει. Δεν βλέπω εδώ, μέχρι στιγμής τουλάχιστον, εντάξει θα συνεχίσω, θα ανοίξω και άλλες καρτούλες. Μπας και γίνει κάτι, αλλάξει κάτι. Πολύ ανταγωνιστικός άνθρωπος, δηλαδή και όταν ήσασταν μαζί πρέπει να σας δημιουργούσε θέματα. Σε κοίταξε αυτός, ο άλλος, ξέρω εγώ, διάφορα τέτοια, ή να θέλει πάντοτε να ξεχωρίζει, να τραβάει την προσοχή, αυτά τα ξέρετε. Λοιπόν, πολύ μεγάλη αρκάνα, η οποία μπορεί να μας δηλώνει και το οριστικό κλείσιμο αυτού του κύκλου ζωής. Αλλά πετάχτηκε αυτή η καρτούλα εδώ, η οποία μας δηλώνει ότι ο άνθρωπος αυτός έχει μετανιώσει πάρα πολύ, δηλαδή στεναχωριέται, μάλλον τη θλίψη του, ναι, και το ότι μπορεί να έχει μετανιώσει βεβαίως, δείχνει αυτή η καρτούλα εδώ. Πολύ θλίψη, πολύ στεναχώρια, όλα στο πολύ. Αλλά είναι μια κάρτα που εστιάζει στο παρελθόν, στην ενοχή, δεν φέρνει κίνηση, γιατί αν είναι να διορθωθεί κάτι, πρέπει να διορθωθεί στο τώρα. Το παρελθόν ανήκει στο παρελθόν, δεν μπορεί να τα αλλάξει κανένα στο παρελθόν. Τώρα, αν μπορείς να κάνεις κάτι στο τώρα, κάντο. Αυτό περιμένουμε τόση ώρα. Ανοίγουμε εδώ και ξανανοίγουμε κάρτες και περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει από την άλλη πλευρά. Να ξέρετε πάντως ότι έχει και φάσεις που περνάει μεγάλες δυσκολίες, που μπορεί να μην κοιμάται, να σκέφτεται. Αρχιερέας. Λοιπόν, ένα άνοιγμα που ανοίγουμε διαρκώς, διπλές κάρτες, παιδιά, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, γιατί είναι και μεγάλη αρκάνα. Πιστεύω, έτσι, πάλι προσωπικό κάνω μου φαίνεται για κάποιους από εσάς, πιστεύω ότι ο άνθρωπος αυτός μπορεί να είναι σε γάμο. Τα εμπόδια ανάμεσά σας είναι πάρα πολλά. Εκείνος ή εκείνη, για τους κυρίους της παρέας, αν δεν είναι σε γάμο μπορεί να έχουν μια άλλη σχέση, εντάξει, γενικό άνοιγμα είναι. Φυσικά εννοείται δεν μπορεί να ανταποκρίνεται στο 100% σε κάθε τι που αναφέρω. Θα το αφήνουμε λίγο πιο ανοιχτό, μπορεί να έχει σχέση, έτσι. Μπορεί σε κάποιες περιπτώσεις όντως να υπάρχει γάμος. Ούτε αυτό δεν μπορούμε να το αποκλείσουμε, γιατί φαίνεται ξεκάθαρα εδώ. Λοιπόν, οπότε και βλέπω τις αντιθέσεις και βλέπω ότι μπορεί να υπάρχουν άνθρωποι σε αυτή την ιστορία που δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους. Όλα αυτά μου δηλώνουν πράγματα και καταλήγω σε συμπεράσματα μέσα από αυτά που βλέπω. Υπάρχει ένας βασανισμός, σας το λέω και πάλι, υπάρχει ένας ανταγωνισμός, γιατί πολύ πιθανόν, αφού δεν μπορεί να είναι μαζί σας, γιατί συνάντηση δεν βλέπω, παιδιά, το πάλεψα πάρα πολύ, δεν βλέπω όμως συνάντηση, δεν βλέπω, τουλάχιστον παρούσα φάση. Αφού δεν μπορεί λοιπόν να είναι μαζί σας, έχει κάνει όλες τις σκέψεις και με ποιον μπορεί να είστε και τι μπορεί, πώς περνάτε και τι κάνετε και όλα αυτά, τα οποία εντάξει, ωραία, τα σκέφτεται, τα ξανασκέφτεται, χάνεται μέσα στο λαβύρινθο, πιστεύετε βρίσκει μια λύση, μετά αυτή η λύση την απορρίπτει τελικά, έτσι, αυτό βγαίνει, καταλήγουμε εδώ σε αυτό το συμπέρασμα. Όσους αφορούν αυτά που λέω, όσοι νιώθετε ότι σας ταιριάζουν αυτά, δηλαδή κάτι ακουμπάνε στη δική σας ιστορία, λυπάμαι που θα σας στεναχωρήσω, φυσικά, εντάξει, δεν είναι και προσωπικό, φαίνεται ότι δεν έχετε κάτι να περιμένετε από αυτόν τον άνθρωπο, είναι σαν να έχει κλείσει οριστικά έτσι αυτός ο κύκλος, μας δηλώθηκε 2 φορές με μεγάλη αρκάνα, γι' αυτό και εγώ δεν μπορώ να μην σας το πω, έτσι, εννοείται. Είναι μία δύσκολη, ακόμη μία δύσκολη ερωτική ιστορία. Χωρίς να βλέπω κάποια αλλαγή, τουλάχιστον προς το παρόν. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.